Για αυτούς που δεν γνωρίζετε τη διαδρομή μου, ήθελα να σας πω ότι το 1998, τελειώντας η φυσιοθεραπεία, είχα κάποιες αναζητήσεις σε σχέση με τις πρώτες μου εμπειρίες, τι θεραπευτικό μέσο χρειάζεται πλέον ένας ασθενής για να γίνει καλά. Είχα αρχίσει να βλέπω πλέον, ότι αρκετοί έκαναν φυσιοθεραπείες με τον κλασικό τρόπο και δεν βελτιωνόταν. Ή ενίοτε κυπούνωσαν και παραπάνω. Είχα αρχίσει να κατανοώ ότι το σώμα χρειάζεται χρόνο για να γίνει καλά. Δεν μπορούμε να το πιέσουμε. Έβλεπα ότι αλλάζει ο τρόπος ζωής μας και άρα τα ίδια ερεθίσματα που δίναμε πριν 30 χρόνια δεν ήταν αρκετά πλέον για να ενεργοποιήσω ένα σώμα που ήταν ήδη παραφορτωμένο από ηλεκτρομηχανικά ερεθίσματα, κινητά, υπολογιστές, τηλεοράσεις. Και με βάση αυτές τις αναζητήσεις, όπως συνηθίζω να λέω, ψάχνοντας, βρήκα τη μέθοδο Bodek. Δεν με βρήκε. Ήταν αυτή που απαντούσε στις αναζητήσεις μου. Γι' αυτό επέλεξα το 2002, πριν 24 χρόνια, να τη μάθω, να εξειδικευτώ και να ασχολούμαι αυτά τα χρόνια αποκλειστικά με αυτήν. Είναι μια οντότητα, ένας ολοκληρωμένος θεραπευτικός μηχανισμός, ο οποίος μπορεί να βοηθήσει παντού και ήταν η μόνη που τότε και ακόμα και σήμερα, μετά από 24 χρόνια και 8.000 και πλέον ασθενείς, που απαντούσε σε όλες μου τις ερωτήσεις και τις αναζητήσεις. Είμαι ο Τάσος Τερζόπουλος, φυσικοθεραπευτής, υποθεραπευτής και θεραπευτής Bodek. Για περισσότερες πληροφορίες επικοινωνήστε μαζί μας.